Καλησπέρα. Είμαι η Μαρία Καλικούνη, υπεύθυνη σχεδιασμού και συνεργασιών στο Γραφείο Υποψηφιότητας Καλαμάτα 21 και θα σας μιλήσω σήμερα για την ενεργή συμμετοχή των πολιτών της Καλαμάτας στη διαδικασία δημιουργίας της πολιτιστικής στρατηγικής της πόλης. Ο βασικός σκοπός του Γραφείου Υποψηφιότητας είναι η σύνταξη του φακέλου υποψηφιότητας, με τον οποίο διεκδικούμε να γίνουμε Ευρωπαϊκή Πολιτιστική Πρωτεύουσα για το 2021. Είναι ο φάκελος τον οποίο παρουσιάσαμε ενώπιον της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και με τον οποίο περάσαμε κιόλας και προκριθήκαμε στις 3 πόλεις από τις 14 που πήραν μέρος σε αυτό το διαγωνισμό. Για την καλύτερη όμως και πιο ολοκληρωμένη υποστήριξη του φακέλου, η ομάδα μας έκανε μια σειρά από έρευνες για την Καλαμάτα και τον πολιτισμό εδώ. Έκανε έρευνα για την πολιτιστική χαρτογράφηση, έρευνα για την πολιτιστική πολιτική που ασκείται στην πόλη, για την πολιτιστική κατανάλωση, καθώς και για την ταυτότητα τόπου και το όραμα των πολιτών της. Μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία την ερευνητική, καταλήξαμε στην ανάγκη δημιουργίας ενός συντονισμένου πλάνου πολιτιστικής ανάπτυξης για την Καλαμάτα. Ενός πλάνου το οποίο θα είναι μακροπρόθεσμο. Τη δημιουργία δηλαδή της πολιτιστικής στρατηγικής της πόλης. Έτσι, ξεκινήσαμε να σκεφτόμαστε για το ποια είναι η φιλοσοφία και ποια είναι η μεθοδολογία που θα έπρεπε να ακολουθήσουμε. Και καταλήξαμε ότι εφόσον πρόκειται για μια στρατηγική η οποία αφορά την πόλη, πρέπει να αντικατοπτρίζει τις ανάγκες των πολιτών και το όραμα των πολιτών. Οπότε ακολουθήσαμε το μοντέλο του συμμετοχικού σχεδιασμού, ένα μοντέλο καινοτόμο για τα ελληνικά δεδομένα, όπου και νομίζω κιόλας ότι είμαστε και η μοναδική ελληνική πόλη, η οποία έχει μπει στη διαδικασία με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσει την πολιτιστική της στρατηγική. Και είναι μια διαδικασία η οποία φέρνει στο επίκεντρο τον πολίτη και τους εξειδικευμένους επιστήμονες και φορείς σε πιο υποστηρικτικό ρόλο. Έτσι, ξεκινήσαμε την δημόσια διαβούλευση με μια σειρά από δράσεις, με ομάδες εργασίας, με εκδηλώσεις που οργανώσαν οι ίδιες οι ομάδες, με τους εθελοντές, με ομάδες εστιασμένης συζήτησης, τα focus group, όπου ανιχνεύαμε ποια είναι η γνώμη των πολιτών για την ταυτότητα της πόλης και ποιο είναι το όραμά τους, και μέσα από post-it, όπου ο καθένας μπορούσε να μας στείλει την ιδέα του και το όραμα για την Καλαμάτα. Πυρήνας όμως της δημόσιας διαβούλευσης ήταν ουσιαστικά οι ομάδες εργασίας. Οι ομάδες εργασίας ήταν θεματικές ομάδες, οι οποίες είχαν θέματα όπως τα εικαστικά, η μουσική, η ταυτότητα τόπου, οι κοινωνικά ευπαθείς ομάδες. Κάναμε ένα ανοιχτό κάλεσμα, ο καθένας μπορούσε να συμμετάσχει και να πει τη γνώμη του και την ιδέα του. Και αυτές οι ομάδες συντονίζονταν από έναν συντονιστή, ο οποίος διευκόλυνε τη συζήτηση και κατέγραφε όλα τα πρακτικά. Ο τρόπος που λειτουργούσαν οι ομάδες ήταν ο εξής. Στην αρχή, η κάθε ομάδα υπό την θεματική της συναντιόταν κάθε εβδομάδα για 2 ώρες και καταγράφανε την υφιστάμενη κατάσταση στον τομέα. Μετά την αναλύανε και την αξιολογούσαν. Είναι η πρώτη φορά στην Καλαμάτα όπου ζητήθηκε από τους πολίτες τους ίδιους να αξιολογήσουν σε ποιο σημείο βρισκόμαστε σε αυτή την πόλη στο κομμάτι του πολιτισμού. Στη συνέχεια, όλοι μαζί η ομάδα αποτύπωνε το όραμά της και μετά κατέγραφε τις ιδέες και τις προτάσεις της. Ο συντονιστής ομάδας διευκόλυνε τη συζήτηση, κατέγραφε όλα αυτά πρακτικά και ήταν σε άμεση επικοινωνία με το Γραφείο Υποψηφιότητας, το οποίο σε όλη τη διαδικασία παρήχε υποστηρικτικό ρόλο και ό,τι χρειαζόταν τα μέλη της ομάδας, βιβλιογραφία και οποιοδήποτε άλλο υλικό. Στη συνέχεια, όλο αυτό το υλικό το μελέτησε η Επιτροπή Πολιτιστικού Σχεδιασμού, η οποία είναι μια διεπιστημονική επιτροπή, έδωσε το δικό της feedback πάνω σε αυτό και έθεσε τους άξονες και τις προτεραιότητες αυτής της στρατηγικής. Όταν τελείωσε ο πρώτος κύκλος της δημόσιας διαβούλευσης και εφόσον κάναμε και μια εσωτερική αξιολόγηση στις ομάδες εργασίας, υπήρχε μια ανησυχία από τα μέλη της ότι μαζευτήκαμε, τα συζητήσαμε, καταγράψαμε όλες μας τις προτάσεις και τώρα τι κάνουμε, τώρα πώς προχωράμε. Έτσι σκεφτήκαμε και συνδιοργανώσαμε μαζί με την Place Identity στην Αθήνα και το Impact Hub της Αθήνας το πρώτο εργαστήριο πολιτών στην Καλαμάτα. Ήταν ένα εργαστήριο στο οποίο οι συντονιστές των ομάδων εργασίας πρώτα παρουσίασαν το έργο τους και στη συνέχεια οι εκπαιδευτές μίλησαν τους συμμετέχοντες σε μεθόδους συμμετοχικού σχεδιασμού και μεθόδους και νέους τρόπους σκέψης πάνω σε ιδέες και υλοποίηση project. Από αυτό το εργαστήριο βγήκαν καινούργιες ιδέες, με τις οποίες ασχολήθηκαν πιο εξειδικευμένες οι δεύτερες ομάδες εργασίας που οργανώσαμε. Κάποιες από αυτές τις ιδέες υλοποιηθήκαν κιόλας. Για παράδειγμα, η ομάδα εργασίας κοινωνικά ευπαθείς ομάδες, με συντονιστή τον Γιώργο Λαζαρίδη,
ασχολήθηκε με το πώς θα ευαισθητοποιήσει τους καταστηματάρχες στην Καλαμάτα για να γίνουν τα μαγαζιά τους προσβάσιμα. Έτσι έφτιαξε ερωτηματολόγια, τα ίδια τα μέλη τα μοιράσανε, συλλέξανε στατιστικά στοιχεία και μαζέψαν κιόλας κίνητρα και οικονομικές λύσεις από άλλες ευρωπαϊκές πόλεις για το πώς είναι εκεί η προσβασιμότητα στα μαγαζιά. Έμαθε για όλη αυτή τη δράση η πλατφόρμα πρόσβασης, η οποία χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Νιάρχου, ήρθε στην Καλαμάτα, συναντήθηκε με τα μέλη της ομάδας και πια υπάρχει μια συνεργασία και ανταλλαγή πληροφοριών σε αυτό το κομμάτι. Επίσης, η ομάδα τώρα εργάζεται για να παρουσιάσει όλα αυτά τα στοιχεία, ώστε να κινητοποιήσει και τους καταστηματάρχες και να τους πει τρόπους που μπορούν να γίνουν προσβάσιμοι. Ήδη ένα κατάστημα έχει αλλάξει μέσα από αυτή τη δράση. Επίσης, μια άλλη ιδέα η οποία θα υλοποιηθεί τώρα είναι από την ομάδα εργασίας Ταυτότητα Τόπου, η οποία ασχολήθηκε με τον επανασχεδιασμό επαιτειακών εκδηλώσεων. Ένα από τα θέματα, λοιπόν, ήταν για την επέτειο της 23ης Μαρτίου και σχεδίασε μαζί με άλλους πολιτιστικούς συλλόγους τους δρόμους του Μπαρουτιού, οι οποίοι θα υλοποιηθούν τώρα υπό την αιγίδα του Δήμου Καλαμάτας για πρώτη φορά. Για όλη αυτή τη δράση και για όλες αυτές τις συμμετοχικές διαδικασίες, είμαστε η πρώτη ελληνική πόλη που γίναμε μέλος ενός διεθνούς δικτύου, από το Διεθνές Παρατηρητήριο για την Δημοκρατική Συμμετοχή. Το χειροπιαστό αποτέλεσμα από όλη αυτή τη διαδικασία είναι η πολιτιστική στρατηγική, η οποία είναι έτοιμη. Και από Δευτέρα θα μπορεί να τη δει ο καθένας online στο site του kalamata21.eu, όπως και στο site του Δήμου Καλαμάτας. Θα ανέβει για δημόσια διαβούλευση. Ο καθένας μπορεί να μας στείλει τα σχόλιά του και τις προσθήκες του. Επίσης, σε περίπου 10 μέρες θα κάνουμε και μια ανοιχτή εκδήλωση, όπου θα παρουσιάσουμε τους άξονες και τις προτεραιότητες αυτής της στρατηγικής και πάλι ο καθένας μπορεί να μας μιλήσει ανοιχτά και να μας πει τις δικές του ιδέες και επιπλέον προσθήκες, με σκοπό πια αυτό το κείμενο να αριστικοποιηθεί και να δοθεί προς υιοθέτηση από το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ήθελα να σας δείξω τώρα και ένα βίντεο από το Εργαστήριο Πολιτών, το οποίο είναι και το επίσημο βίντεο διεκδίκησης της υποψηφιότητας. Να το πάμε.
Ευχαριστώ πολύ.